Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε το Πάσχα. Κοιτάξτε, η αδερφή μου. Έλα. Αχ. Έλα ντάδι, κοίτα. Ματσέ μάτσο. Σου σέντολα. Εγώ. Και εγώ. Και ένα λεπτό παιδιά και πάμε εγώ. Και σήμερα πάμε έξω παιδιά. Να κάνουμε βίντεο. Είχα κάνει με τους φίλους μου 13-12 στο κινητό τους αυτού που το λένε Καρίτσι. Κοιτάξτε παιδιά, έμαθα. Κοιτάξτε τώρα. Ραφαήλ, έλα το σώθηκε κόκκινο. Έλα. Σώσε το. Κάτσε, έλα δική. Έλα κάτσε. Κι έλα. Εδώ. Давай σε ρωτή Χριστολέσμα. Wow. Αλήθεια. Σε κάποια. Γεια σας παιδιά, πάλι γεια σας. Με τους φίλους μου είχα κάνει ένα βιντεάκι 13-12 και σήμερα κάνουμε το Πάσχα, να ξέρετε. Παιδιά, είμαι τέτοιος, πώς το λένε, ξέχασα. Κάτσε να βάλω κουκούλα γιατί κρυώνω. Εκεί. Είμαι YouTuber. Στο διάλο. Πουτάνα. Συγγνώμη παιδιά, δεν πρέπει να λέμε αυτά τα λόγια. Λέει η αδερφή μου είναι ανοιχτή μια πουτάνα. Έμεινε λίγο το βίντεο. Και όπου να είναι φεύγετε. Και εγώ φεύγω. Και όπου είναι σας γράφω. Και λέμε.